Και εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί είστε εδώ σήμερα για να σας κάνω τις δηλώσεις που θα πούμε, να σας πούμε για τα έργα της Κορινθίας. Θέλω να ξεκινήσω όμως πιο πίσω και θέλω να πάω στην αρχή το Σεπτέμβριο του 2014 όταν ξεκινήσαμε περιφερειακή ενότητα με αντιπεριφερειάρχη τον κύριο Καγύρη και εννοείται και ο περιφερειάρχης ο κύριος Σταντούλης. Αυτά τα έργα που ακούσατε ότι θα γίνουν και αυτά που εκτελούνται και όσα έχουν εκτελεστεί δεν ήταν τυχαίο. Διότι όταν αναλάβαμε την αντιπεριφέρεια, ήσανε όλα σε χαρτιά και δεν φαινόσανε πουθενά και δεν γινόταν τίποτα. Ξεκινήσαμε μια διαβούλευση. Όλοι οι περιφερειακοί σύμβουλοι μαζί με τον αντιπεριφερειάρχη και πολλές φορές και με τον περιφερειάρχη, με τους συλλόγους, με προέδρους και δημάρχους, τους δημάρχους περισσότερο της Κορινθίας, αλλά όχι και μόνο, με τοπικούς προέδρους. Και εφόσον οργώσαμε την Κορινθία χωρίς κάμερες και φωτογράφους, εκεί διαπιστώσαμε το τι πρέπει να γίνει σε κάθε περιοχή και ανάλογα με τα χρήματα που είχαμε έπρεπε να σχεδιάσουμε και σχεδιάσαμε όλο αυτό το τεχνικό πρόγραμμα το οποίο νομίζω θα δώσει ανάπτυξη στην Κορινθία και όχι μόνο. Και για πολλούς λόγους και από τουρισμό που άκουσα από κάποιον κύριο ο οποίος είπε ας πούμε ότι τρικαλοχώρια για αυτά, ο τουρισμός θα ξαποδεί σε όλη την Κορινθία και θα βοηθήσει την τοπική κοινωνία και τον κόσμο.